Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η 28 Νοεμβρίου του 2024. Ένας φίλος είπε χθες ότι φόρεσα ανάποδα το πουλόβερ. Τώρα δεν με το αγγλικό, πώς να το πούμε, το πλεκτό. Δεν είναι έτσι, έτσι είναι το σχέδιο. Δεν το φόρεσα ανάποδα. Λοιπόν, να πάμε να δούμε λίγο τα ζητήματά μας. Θα ξεκινήσουμε με το θέμα των παραιτήσεων από τις παραγωγικές σχολές των ενόπλων δυνάμεων, είτε αξιωματικών είτε μονίμων υπαξιωματικών. Το θέμα είναι τεράστιο, είδατε τώρα ότι το παίζουν όλοι και αυτό είναι αποτέλεσμα πολυχρόνιας, πολυετούς αδράνειας, στοχευμένης απαξίωσης του εθνικού φρονήματος των ίδιων των ενόπλων δυνάμεων. Τι να πω, είναι πολυσύνθετο το ζήτημα, αλλά είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό σε σχέση με την πορεία του δημογραφικού και τα άλλα προβλήματα που έχουν στην Ελλάδα, αντιλαμβάνεστε ότι τίθεται ένα θέμα και εθνικής ασφάλειας αύριο. Πάντως, επειδή η εικόνα που παρουσιάζεται είναι απεσιόδοξη, πήρα ένα μήνυμα από ένα νεαρό. Θα ήθελα να το διαβάσουμε, ζήτησα να μην πούμε το όνομά του και που μένει. Θα ήθελα να το διαβάσουμε γιατί είναι μια ελπίδα μέσα στο σκοτάδι, έτσι, ένα ίχνος φωτός. Αφού λέει κάτι για μας εδώ, τέλος πάντων, φέτος έδωσα πανελλήνιες για δεύτερη φορά μετά από 3 χρόνια αποφοίτησής μου από το Λύκειο. Να σημειωθεί πως όταν ήμουν στο Λύκειο δεν με ενδιέφερε να σπουδάσω κάτι. Αιτία αυτού οι 14 μήνες στρατιωτικής θητείας ως δόκιμος έφεδρος αξιωματικός των ειδικών δυνάμεων. Καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας μου αντιμετωπίσαμε εγώ και οι τότε προσωρινοί συνάδελφοι αρκετές δυσκολίες, χαρές, προκλήσεις και ευθύνες. Στις αρχές έβλεπα τον στρατό ως κάτι το οποίο είναι προσωρινό. Άντε να πάμε να βγάλουμε την υποχρέωση, να περάσουμε καλά, να ρίξουμε και καμιά βολή. Και έτσι είναι πρακτικά σήμερα ο στρατός. Ακόμη και μόνιμος τέλειοχος να είσαι, λες, έλα να τελειώνουμε, να περάσει η ώρα να πάμε σπίτι μας. Έτσι ο στρατός έχει γίνει πρόχειρος και γι' αυτό πολλοί κόσμος τον συγκρίνει με το δημόσιο. Φυσικά και δεν αναφέρομαι στο σύνολο του στρατού, αλλά σε ένα μικρό κομμάτι το οποίο ευθύνεται για την κατάσταση του σήμερα. Καθώς υπάρχουν μέσα σε αυτόν καταπληκτικές μονάδες και προσωπικό με απίστευτες επιχειρησιακές δυνατότητες και πέραν των ειδικών δυνάμεων. Με τον καιρό η οπτική μου άλλαξε και αγάπησα το στρατό. Την αγάπη για την πατρίδα, τη θρησκεία, τα ήθη και τα έθιμα αυτής. Είπα στον εαυτό μου πως πρέπει κανείς να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, να διδαχτείς και να διδάξεις. Καθώς αν απαιτηθεί να βοηθήσεις την πατρίδα μαζί σου στη μάχη, θα έχεις το φίλο, τον αδερφό και τον γείτονα. Ως επακόλουθα αποφάσισα να δώσω ξανά πανελλήνιες με στόχο τη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων. Διάνεξα τη συγκεκριμένη για την ιστορία της και όσα έχει προσφέρει. Έμαθα όσα περισσότερα μπορούσα για αυτήν και κάθε τι καινούριο που μάθαινα με ενθουσίαζε. Ειδικότερα συναρπαστική ήταν η εβδομάδα που δίναμε τις προκαταρκτικές εξετάσεις στην έδρα της σχολής στη Βάρη, καθώς και το απόσπασμα της επιστολής του Παύλου Μελά προς τους Ευέλπιδες. Να φύγεις είναι δειλία. Μόνο σου αποφάσισες να γίνεις αξιωματικός. Δυστυχώς όμως δεν τα κατάφερα να περάσω στη σχολή και όπως γνωρίζετε φέτος δεν υπάρχουν άλλοι επιλαχόντες για αυτήν. Τα κενά που είχα από το σχολείο ήταν αρκετά και ο καιρός προετοιμασίας μικρός. Αυτό όμως δεν είναι δικαιολογία. Μέχρι και σήμερα, 5η 28 Νοεμβρίου, πιστεύω πως θα πάρουν άτομα στη σχολή και θα ορκιστώ κι εγώ ξανά στην πατρίδα, αυτή τη φορά σαν εύελπης πρώτης τάξεως. Και ότι ίσως γίνει κάποια εξαίρεση επειδή υπήρχαν 200 και παραπάνω κενές θέσεις. Είναι κρίμα να αφήνονται στο έλεος της εξαθλίωσης αυτές τις σχολές που έχουν δώσει το αίμα τους για την ελευθερία της χώρας. Αν με άφηνε το σύστημα λόγω ηλικίας να δώσω άλλη μια φορά του χρόνου, θα προσπαθούσα. Ας είναι άθλιες οι συνθήκες εργασίας με βάση το οικονομικό κομμάτι. Ξέρετε κύριε Καλετερίδη, απόφοιτες στρατιωτικών σχολών φεύγοντας το μεσημέρι από τη μονάδα τους, αξιωματικοί, πηγαίνουν να δουλέψουν δεύτερη δουλειά ως delivery και σερβιτόροι για να μπορέσουν να πληρώσουν τα ενοίκια τους. Το μόνο που μπορώ να πω για εσάς
να πω για να σας καθησυχάσω σαν νεότερη γενιά είναι ότι υπάρχουν νέοι οι οποίοι αγαπούν την πατρίδα τους και χωρίς ανταμοιβές. Δεν μιλάω μόνο για τον εαυτό μου, μιλώ και για άλλους επειδή έχω γνωρίσει τέτοια άτομα. Ακόμα και μία έρευνα να κάνετε σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης θα δείτε ότι υπάρχουν πολλοί νέοι οι οποίοι προωθούν τη φιλοπατρία με υγιή τρόπο. Όσο και να προσπαθήσει κάποιος να εξαφανίσει κάτι το οποίο κρατάει για αιώνες, στο τέλος θα καταφέρει να εξαφανίσει τον εαυτό του. Οι καιροί θα αλλάξουν, να είστε σίγουρος το μόνο πρόβλημα είναι ο χρόνος για να μπορέσουν οι νέες γενιές να δημιουργήσουν νέο περιβάλλον. Μακάρι ρε παιδιά, μακάρι, κάντε το. Τέλος, θα ήθελα να σας αφήσω μερικές ερωτήσεις και σκέψεις μου. Πιστεύετε ότι είναι σωστός ο τρόπος επιλογής εισακτέων στις στρατιωτικές σχολές μέσω πανελληνίων? Όχι, μην το συνεχίζουμε, δεν είναι. Έπρεπε να γίνεται, να υπάρχουν εξετάσεις στοχευμένες, να έχουν άποψη επιτροπές αξιωματικών για το ποιοι θα μπαίνουν στην Ευελπίδων. Δηλαδή και ακαδημαϊκή μόρφωση και άλλες δυνατότητες, ηγετικές δυνατότητες, αν είναι αρτιμελείς, αυτά τέλος πάντων. Καθώς αδικούνται πολλά άτομα μέσω των πανελληνίων, θα μπορούσαν να κρατούσουν ψηλά το επίπεδο των αξιωματικών με στοχευμένες εξετάσεις, αντίστοιχο με τον τρόπο εισαγωγής στις στρατιωτικές σχολές των ΗΠΑ. Σωστό. Μήπως θα έπρεπε στα μέσα της στρατιωτικής θητείας ενός στρατεύσιμου να υπήρχε μία ενημέρωση για τις στρατιωτικές σχολές? Σωστό και αυτό. Τρίτον, πιστεύω ότι η απόφαση της ηγεσίας να δώσει παραπάνω χρήματα για να δελειάσει, όπως αναφέρει, και να προσελκύσει κόσμο στα ανώτατα στρατιωτικά σχολές και ιδρύματα είναι λάθος, γιατί ενδυναμώνει την νοοτροπία του δημοσίου υπαλλήλου. Σωστή η παρατήρηση. Λοιπόν, αυτά λέει ο φίλος μας. Σωστά. Σε γενικές γραμμές συμφωνώ και μας δίνεις και ελπίδα. Αφού λες ότι υπάρχει νεολαία που θέλει να αλλάξει κιόλα στην Ελλάδα, μακάρι ρε φίλε. Μακάρι να το δούμε και να μην το πιστέψουμε. Πάμε να δούμε τώρα τα ελληνοτουρκικά. Όπως φαίνεται, παράθυρο ευκαιρίας, το παράθυρο στενεύει, φεγγίτης γίνεται. Δεν μπορεί να περάσει από εκεί μέσα ούτε... Τι γίνεται τώρα? Τώρα να σας πω κάτι, θα αρχίσουν να ψάχνουν δικαιολογίες. Ήδη τις ετοιμάζουν και θα δείτε τι θα συμβεί. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε. Τι είπε ο κύριος Μητσοτάκης χθες σε μια συνέντευξη που έδωσε, νομίζω, στον Αλφα, στον Στρόιτερ. Καταρχάς επέλεξε να δώσει τη συνέντευξη μπροστά από ένα ραφάλ στην Τανάγρα, νομίζω. Τι θέλει να μας πει ο ποιητής τώρα? Δηλαδή μπορείς να εναγκαλίζεσαι με τρόπο, τι να πω τώρα, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω, ο Υπουργός Εξωτερικών με τον λύκο τον απέναντι, τη φωτογραφία που κάνει το γύρο του κόσμου, και την άλλη μέρα να πηγαίνει ο Πρωθυπουργός να φωτογραφίζεται μπροστά στα ραφάλ. Ποιος σε παίρνει στα σοβαρά? Ποιος πιστεύει ότι αυτό θα το χρησιμοποιήσεις ως μέσο αποτροπής? Ποιος το πιστεύει αυτό? Μακάρι να είναι πιστευτό, τι να πω. Αλλά ο τρόπος που διαλέξατε είναι λάθος. Υπογράφει συνθήκη, συμφωνία, σύμφωνο, πώς το λένε αυτό, διακήρυξη φιλίας και καλής γειτονίας με την Τουρκία εδώ, ενώ είναι το κάζους μπέλι, ενώ έχει όλα στάχει στο τραπέζι, το υπογράφεις χωρίς να βάλεις έναν όρο, ενώ αυτός έβαλε όρο, έτσι, γι' αυτό κλείσατε τον καταβλισμό των Κούρδων. Αυτός έβαλε όρο, εσύ έβαλες κανέναν όρο? Κανέναν. Τώρα έλα στα δύσκολα. Αναφερόμενο στα ελληνοτουρκικά είπε: η Τουρκία επιμένει στις θέσεις της και εμείς επιμένουμε στις δικές μας θέσεις. Άρα περιθώριο να συζητήσουμε σε μεγαλύτερο βάθος τη μία διαφορά από τη στιγμή που η Τουρκία θέλει να συζητήσει και άλλα θέματα, σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή στον τομέα αυτών δεν έχει επιτευχθεί καμία ουσιαστική πρόοδος. Είναι πολύ άδικο και υπονομευτικό υπονομευτικό να ισχυρίζεται κάποιος ότι έχουμε αλλάξει πολιτική. Η ελληνική κυβέρνηση, αν έκανε συμφωνία, θα την έκανε μόνο εάν ήταν θετική για τα ελληνικά συμφέροντα, αλλά εγώ δεν το βλέπω αυτό προς το παρόν. Η Ελλάδα διατηρεί το δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά εδάφη ως τα 12 μίλια στο Αιγαίο.
Λοιπόν, έκανε, είπαμε, τη φωτογραφία, είχε πίσω του το Ραφάλ, για το οποίο είπε είναι ένα αεροσκάφος με τεράστιες δυνατότητες, και είπε ότι η Ελλάδα θα προμηθευτεί σε πρώτη φάση 20 αεροσκάφη F-35, τα οποία έχουν τεχνολογία stealth και δεν εντοπίζονται από τα ραντάρ. Λοιπόν, αυτά είπε ο κύριος Μητσοτάκης, δηλαδή, ενώ και ο ίδιος το έλεγε μερικές φορές, ο Γεραπετρίτης κάθε 5 λέξεις μιλούσε για παράθυρο ευκαιρίας, χωρίς να μας έχουν πει ποτέ σε τι συνίσταται, ρε παιδιά, το παράθυρο ευκαιρίας. Όταν λες παράθυρο ευκαιρίας, εξηγείς στον κόσμο, λες είναι παράθυρο ευκαιρίας. Τώρα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε, να πάμε συνομιλίες με την Τουρκία για τον α, β, γ λόγο. Δεν είπαν τίποτα. Πώς μπορείς να μιλάς για παράθυρο ευκαιρίας όταν ο Τούρκος έχει στο τραπέζι όλες τις διεκδικήσεις? Για να δούμε λοιπόν τώρα. Τώρα λοιπόν έχουν αρχίσει και ψάχνουν δικαιολογίες να μας τις σερβίρουν, να μας τις παρουσιάσουν, για να αποδείξουν ότι τελικώς είχαν δίκιο με αυτό που ξεκίνησαν. Η Τουρκία μένει αμετακίνητη, οπότε ξαναγυρνάμε στις θέσεις μας. Ναι, και τόσο καιρό τι κάναμε? Δηλαδή υπήρχε μία ένδειξη που έδωσε η Τουρκία ότι είναι δυνατόν να υποχωρήσει από κάτι? Και να θέλει ο Ερντογάν δεν μπορεί να υποχωρήσει. Αυτές είναι οι αποφάσεις που βγαίνουν από το βαθύ κράτος, είναι επεξεργασμένες. Εάν τολμούσε να το κάνει ο Ερντογάν θα το ρίχναν την άλλη μέρα, παρότι θεωρεί ότι είναι ισχυρός. Από πού λοιπόν να αποστεί ο Ερντογάν, από πού? Όταν η Τουρκία ξέρουμε ότι έχει Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας, ότι έχει στρατηγική καταγεγραμμένη, πώς είναι δυνατόν, επειδή του χαμογελάς και τον αγκαλιάζεις, νομίζεις ότι θα σου κάνει? Προσέξτε τώρα τι λένε. Λένε εντάξει, κερδίσαμε, λέει, τόσο καιρό δεν έχουμε τέτοιες παραβιάσεις. Γιατί θα έχουμε αύριο? Αναχέτησέ τον και να έχεις. Γιατί τα έχεις τα όπλα? Τι κέρδος είναι αυτό? Κερδίσαμε 50 εκατομμύρια ή 100 πόσα? Αυτό είναι κέρδος? Τι χάσαμε όλο αυτό το διάστημα? Μήπως αυτό το διάστημα η Τουρκία επισημοποίησε μέσω του πολιτικού διαλόγου και τις διεκδικήσεις της? Και τι άλλο μας λένε τώρα? Μας λένε, προσπαθούν να μας πείσουν ότι η Τουρκία μας έχει διαβάσει καλά εμάς τους Έλληνες, και εκεί που πάμε να κάνουμε μια προσέγγιση την τορπιλίζουν με δηλώσεις που κάνουν οι Τούρκοι. Για να δείτε τι διεθνολόγους έχουμε και πόσο μακριά είναι νυχτωμένοι. Οι Τούρκοι δεν κάνουν καμία δήλωση χωρίς να έχουν στόχο. Και στόχος δεν είναι να διχάσουν την Ελλάδα ή να εκθέσουν την κυβέρνηση. Στόχος είναι να κατοχυρώσουν αυτά που πέτυχαν μέσα από αυτή τη διαδικασία της, για παράδειγμα στην Κάσο. Διότι αυτό είναι όλο το κόλπο τώρα. Ότι η αχίλιος πτέρνα αυτή τη στιγμή της κυβέρνησης Μητσοτάκη είναι αυτά που συνέβησαν στην Κάσο. Τα είπαμε και χθες. Εξέδωσε στις 23:45, το ξαναείδα τώρα, είδα την ναύτεξη Τουρκία. 23:45 της 23ης Ιουλίου, τρέχοντος έτος, εξέδωσε ναύτεξ, και μετά από αυτήν απελευθερώθηκε το Ιταλικό πλοίο και μπήκε μέσα στην υφαλοκρηπίδα την ελληνική που η Τουρκία βαφτίζει τουρκική. Εξέδωσε ναύτεξ. Η Ελλάδα δεν εξέδωσε αντιναύτεξ. Και πώς εξέδωσε ναύτεξ με συντεταγμένες? Πού τις βρήκε? Κάποιος τις έδωσε, το Ιταλικό πλοίο. Ποιος έδωσε στο Ιταλικό πλοίο την άδεια να ζητήσει ναύτεξ? Είναι δυνατόν το Ιταλικό πλοίο να έδωσε άδεια χωρίς να μας ρωτήσει? Και αν το έκανε χωρίς να μας ρωτήσει, πλήττοντας τα εθνικά μας συμφέροντα, γιατί συνεχίζουμε να είμαστε με την ίδια εταιρεία και με το ίδιο πλοίο? Άρα από αυτό δεν πρόκειται να ξεφύγουν. Και δεν σας φταίνε οι Τούρκοι που τα λένε. Σας φταίει το κακό σας το κεφάλι που κάνετε τέτοιες ενέργειες, που εκτίθεται η χώρα. Και τι άλλο μας λένε τώρα? Δεν θέλω να πω σε πρόσωπα, γιατί δεν λέει να μην πέσει, λέει, να μην πέσουμε στη φάκα του διχασμού, και εδώ πρωτίστως την ευθύνη έχει η κυβέρνηση, ώστε να αφοπλίσει με τη στάση της και τα όποια λαϊκιστικά στοιχεία που άθελά τους κουβαλούν νερό στο μήλο της άγκυρας. Δηλαδή, προσέξτε, αυτοί πραγματικά δεν έχουν το Θεό τους. Θέλουν να φημώσουν οποιαδήποτε φωνή επισημαίνει τα λάθη. Δηλαδή, καταρχάς, ποιος σας είπε ότι όλα μια κυβέρνηση τα κάνει σωστά?
δεν χρειάζονται φωνές να επισημαίνουν τα λάθη. Όταν τις φωνές τις ονομάζεις λαϊκιστές, πατριώτες της φακής, ρίχνουν νερό στο ομίλο της Τουρκίας, τότε να μην μιλάει κανένας. Να μιλούν μόνο τα φερέφωνα του Μαξίμου. Προετοιμαστείτε λοιπόν τώρα, διότι άλλαξαν τα βιολέα, παίζουν άλλα τέτοια. Προετοιμαστείτε να ακούσουμε πολλά. Αλλά θυμηθείτε το. Η Κάσος είναι η αχίλλειος πτέρνα της κυβέρνησης Μητσοτάκη. Πάμε τώρα ένα άλλο θέμα. Ξέρετε, και δεν το λέω επειδή γεννήθηκα σε χωριό, επειδή είμαι παιδί αγροτοκτηνοτροφικής οικογένειας και ακόμα οι δικοί μου ασχολούνται με την κτηνοτροφία και την αγροτιά. Η ευαισθησία μου δεν είναι γι' αυτό. Αλήθεια το λέω. Η ευαισθησία μου είναι γιατί είμαι πεπισμένος ότι εάν πεθάνουν τα χωριά, αν πεθάνει η Ήπεθρος, θα πεθάνει η Ελλάδα. Και ενώ ήδη αντιμετωπίζει σωρία προβλημάτων η γεωργία και η κτηνοτροφία, εν έτη 2024 έρχεται νέα κατραπακιά στον ΟΠΕΚΕΠΕ. Ο ΟΠΕΚΕΠΕ είναι Οργανισμός Πληρωμών και Ελέγχου Κοινοτικών Ενισχύσεων Προσανατολισμού και Εγγυήσεων. Ο ΟΠΕΚΕΠΕ είναι οργανισμός εποπτευόμενος από το Υπουργείο Γεωργίας, είναι αυτός ο οποίος δίνει τις επιδοτήσεις. Ήρθε λοιπόν καινούργια κατραπακιά από την Ευρωπαϊκή Ένωση 200 εκατομμυρίων ευρώ, διότι δεν γινόταν σωστά η διαχείριση των κονδυλίων και η διανομή τους. Εξαιτίας αυτού λοιπόν αντικατέστησαν την ηγεσία και ξέρω εγώ ποιον άλλον. Λέει, πηγές του Υπουργείου Ανάπτυξης επιρρύπτουν ευθύνες στη διοίκηση για σημαντικά προβλήματα στο σύστημα ελέγχου των πληρωμών των αγορών που δεν αντιμετωπίστηκαν με αποτέλεσμα να τίθεται σε κίνδυνο οι πληρωμές των αγροτών. Δηλαδή δεν φτάνει που έχουν τα πάντα, έχουν και την κυβέρνηση να μην είναι σε θέση 5 χρόνια τώρα να βάλει τάξη στον ΟΠΕΚΕΠΕ, αν θεωρήσουμε ότι οι προηγούμενοι έφταιγαν, 5 χρόνια, μετά από 5 χρόνια και να μπουν σε κίνδυνο οι πληρωμές. Χαρακτηριστικά αναφέρονται οι περιπτώσεις με τις προβληματικές και λειψές σε καθαριστικές πληρωμές, αλλά και τις επιστροφές ύψους 53 εκατομμυρίων ευρώ που ζητήθηκαν από 197.000 αγρότες για ενισχύσεις το 2022. Η κατάσταση βάραινε για τη διοίκηση του ΟΠΕΚΕΠΕ και από το θέμα των παράνομων καταπατήσεων από επιτίδιους χιλιάδων στρεμμάτων γεωργικών εκτάσεων. 200.000 στρέμματα καταπατημένες γεωργικές εκτάσεις και βοσκοτόπια στα νησιά του Αιγαίου και 250.000 στρέμματα στην Δυτική Μακεδονία. Δηλαδή, συγγνώμη, αυτά είναι που μας λέγατε ότι θα δείτε και θα προστατέψετε τους αγρότες, τα συμφέροντα των αγροτών. Έπρεπε να περάσουν 5 χρόνια για να βάλετε τάξη σε έναν οργανισμό διεφθαρμένο και που δεν λειτουργούσε τίποτα σωστά όπως αποδεικνύεται. Και ο κολλητός του κυρίου Μητσοτάκη που τον είχε κάνει από Υπουργό Αθλητισμού, Υπουργό Γεωργίας, αυτός τίποτα στο απειρόβλητο και αυτός. Ποιοι φταίνε για όλα αυτά, δεν φταίει κανένας. Να περάσουμε στην Κύπρο, να πω μόνο, επειδή κάποιοι σχολιάζεται για τους S-300, καταρχάς η Ελλάδα για να δώσει το S-300 πρέπει να ζητήσει την άδεια της Ρωσίας. Υπογράψαμε και για να δοθεί σε τρίτη χώρα που είπαμε θα δώσουμε τους S-300, τους Stormy 1 και τους Όσα στην Αρμενία, πρέπει να υπογράψει, να εγκρίνει την παραχώρηση η Ρωσία. Άρα μην λογαριάζουμε χωρίς τον ξενοδόχο. Δεν είμαστε μπανανία, κράτος είμαστε κανονικό. Βάζουμε υπογραφές και πρέπει να τις τηρούμε. Τώρα, όσον αφορά την αποδυνάμωση της εθνικής μας άμυνας, είπαμε ότι πρώτα θα έρθουν τα Ισραηλινής κατασκευής, αυτά που θα κάνουν τον ελληνικό θόλο απέναντι σε πυράβλους, βλήματα και μη επανδρομένα αεροσκάφη και μετά θα φύγουν. Υπάρχει μία άποψη που λέει ότι αυτά τα συστήματα ήταν ένα μέσο αυτονομίας της χώρας για την περίπτωση που αν χρειαστεί να τα χρησιμοποιήσουμε δεν είμαστε υποχρεωμένοι να πάρουμε άδεια από κανέναν ή τέλος πάντων οι Ρώσοι θα έχουν το κουμπί να τα απενεργοποιήσουν και όχι οι Αμερικάνοι.
Η Ελλάδα πάντα ήθελε να έχει 2 και 3 πηγές οπλικών συστημάτων για να έχει μία αυτονομία, αν όπως στα ήμια μας απείλησαν οι Αμερικανοί ότι δεν θα πάνε οι Χαρπούν στο στόχο, να έχεις άλλα βλήματα για να πάνε στο στόχο, να μην μπορεί να σε εκβιάσει. Αυτό υπάρχει μια λογική. Πάμε τώρα λίγο στην Κύπρο. Η Τουρκία αντέδρασε και στις δηλώσεις του Χριστοδουλίδη και στο ρεπορτάζ της Λένας Αργύρη, με βάση το οποίο υπάρχει ένα πολύ προσεκτικά καταγεγραμμένο στρατηγικό σχέδιο της Κυπριακής Δημοκρατίας για να γίνει σταδιακά μέλος του ΝΑΤΟ. Η Τουρκία αντέδρασε, δεν πρόκειται να επιτρέψει κάτι τέτοιο, διότι αυτό θα άλλαζε τις ισορροπίες. Α δούμε τι άλλο είπαν οι Τούρκοι, σύμφωνα με πηγές του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας. Απαράδεκτη εξέλιξη που θα διαταράξει τη λεπτή ισορροπία στο Κυπριακό. Αναφέρουν οι πηγές του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας για το ενδεχόμενο ένταξη της Κύπρου στο ΝΑΤΟ. Λένε οι πηγές του τουρκικού Υπουργείου Άμυνας, οι αποφάσεις επέκτασης της συμμαχίας λαμβάνονται ομόφωνα. Αυτές οι διαδικασίες πρέπει να πραγματοποιούνται λαμβάνοντας υπόψη τις ανησυχίες για την εθνική ασφάλεια οποιασδήποτε χώρας. Επί το παρόντος, η Κυπριακή Δημοκρατία, το ονομάζει αλλιώς ο Τούρκος, δεν έχει καταθέσει αίτηση για ένταξη στο ΝΑΤΟ, αλλά ακόμα και οι προσπάθειες αποτελούν μια απαράδεκτη εξέλιξη για την Τουρκία. Μια τέτοια πρωτοβουλία θα διαταράξει τη λεπτή ισορροπία στο Κυπριακό και θα επηρεάσει αρνητικά τις διαπραγματευτικές διαδικασίες για λύση, την οποία λύση οι Τούρκοι τη θέλουν 2 κράτη, να είναι ένα καθαρά τουρκικό ελεγχόμενο το ένα και το άλλο εξαρτώμενο από την Τουρκία για τον έλεγχο όλο του νησιού. Αυτή είναι οι διαδικασίες για λύση. Τέλος πάντων, ο Χριστοδουλίδης λέει ότι εμείς υπάρχουν τα ενδιάμεσα στάδια στα οποία θα προχωρήσουμε και ευελπιστεί ότι στο τέλος θα βρεθεί λύση για να μπει η Κύπρος να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Εγώ δεν ξέρω κάτω από ποιες προϋποθέσεις θα πιστεί η Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, είπε πάντως ο Χριστοδουλίδης ότι έχουμε ένα συγκριτικό πλεονέκτημα αυτή την περίοδο ως Κύπρος, που συνοψίζεται στη γεωγραφική μας θέση σε μια περιοχή ιδιαίτερης γεωστρατηγικής σημασίας. Αναφερόμενος στις υποδομές είπε ότι είτε η ναυτική βάση είτε η αεροπορική βάση έχει ληφθεί απόφαση για ενίσχυση και αναβάθμισή τους και μέσα σε αυτό το πλαίσιο είμαστε σε προχωρημένες διαβουλεύσεις για την ναυτική βάση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την αεροπορική βάση με τις ΗΠΑ. Θα την επεκτείνουν και θα την εξυγχρονίσουν οι Αμερικανοί με δικά τους κεφάλαια πιθανόν και για τη βάση, την ναυτική βάση η Ευρωπαϊκή Ένωση. Το σχέδιο για ένταξη της Κυπριακής Δημοκρατίας στο ΝΑΤΟ, λέει ο Χριστοδουλίδης, είναι λεπτομερές, καλά μελετημένο, μακροπρόθεσμο προσανατολισμού, αποτελείται από πολλά αλληλεξαρτώμενα στάδια και το ενδιαφέρον είναι ότι έχει γίνει δεκτό ασμένος από τις ΗΠΑ. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί και να είναι ένα μέσο πίεσης προς την Τουρκία, γιατί η Τουρκία δεν είναι πλέον ένας αξιόπιστος εταίρος. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι οι ΗΠΑ έχουν διαγράψει την Τουρκία. Όχι. Απλά ως μεγάλη δύναμη και με την Τουρκία και με τους Κούρδους και με την Κύπρο. Αυτό γίνεται. Να πάμε λίγο στην Τουρκία. Ξέρετε, την Τουρκία την παρακολουθώ σχεδόν καθημερινά, όχι σχεδόν καθημερινά, από το 1991. Ποτέ δεν ήταν τόσο περιπεπλεγμένη η κατάσταση. Ιδιαίτερα σε σχέση με το Κουρδικό, τη Συρία, τις σχέσεις της Τουρκίας με το Ισραήλ, με τις ΗΠΑ, με τη Ρωσία, με το Ιράν, με τη Συρία. Η κατάσταση είναι τόσο περίπλοκη αυτή τη στιγμή που πραγματικά κάποια στιγμή μπλοκάρει δεν μπορείς να μαζεύεις τα στοιχεία, τα βάζεις κάτω και δεν μπορείς να καταλήξεις πουθενά να κάνεις ανάλυση. Δηλαδή, η Τουρκία
θέλει να τα βρει με τη Συρία για να εκδιώξει τους Κούρδους από την περιοχή που είναι κοντά στα σύνορά της. Εάν το κάνει αυτό, έρχεται σε αντίθεση με τις ΗΠΑ της Αμερικής. Την ίδια στιγμή όμως, μονάδες που είναι υπό την επίρρεια της Τουρκίας, ενόπλων, στην περιοχή του Ιντλίμπ και του Αφρίν, επιτίθενται από χθες, από προχθές, μαζί με ενόπλους της HTS, της Hayat Tahrir Sham, της Al-Qaeda δηλαδή, η οποία λένε τώρα ότι υποστηρίζεται από το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Μαζί λοιπόν αυτές οι δύο ομάδες επιτίθενται εναντίον του Άσαντ στο Χαλέπι, έχουν καταλάβει 14 οικισμούς και κομμοπόλεις και κινδυνεύει και το ίδιο το Χαλέπι. Και εκεί λοιπόν οι Τούρκοι στην ουσία χτυπούν τον Άσαντ εξυπηρετώντας το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Ενώ πριν από λίγο είπαμε ότι θέλουν να τα βρουν με τον Άσαντ για να εκδιώξουν τους Αμερικανούς από την περιοχή. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται, πραγματικά είμαι σε αδιέξοδο. Πάντως η Deutsche Welle λέει, έχει ένα άρθρο, στηρίζεται και σε ανθρώπους του Άσαντ, ότι περιμένουν οι Τούρκοι να πιέσει ο Πούτιν τον Άσαντ και να δεχθεί ο Άσαντ να συναντηθεί με τον Ερντογάν και εκεί να συμφωνήσουν πώς θα εκδιώξουν τους Κούρδους από την περιοχή. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, άμα εκδιώξουν τους Κούρδους θα εκδιώξουν και τους Αμερικανούς. Γι' αυτό βάζει ο Ρώσος εκεί, αυτό επιδιώκει η Τουρκία. Άμα εκδιώξουν και τους Αμερικανούς, οι ήδη τεταμένες σχέσεις της Τουρκίας με την Αμερική γίνονται, αλλά την ίδια στιγμή ενώ συμβαίνει αυτό, η Deutsche Welle σας είπα τι γίνεται στο Χαλέπι. Εκεί λοιπόν στο Χαλέπι, ο ταξίαρχος των φρουρών της Επανάστασης του Ιράν, Κιουμάρς Πουρχασεμί, σκοτώθηκε στη Συριακή επαρχία Χαλέπι από τρομοκράτες που συνδέονται με το Ισραήλ, μετέδωσε το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων SNN σήμερα Πέμπτη, χωρίς να δώσει περαιτέρω λεπτομέρειες. Πιο συγκεκριμένα, σύμφωνα με το SNN, αντάρτες υπό την ηγεσία της Ισλαμιστικής οργάνωσης Hayat Tahrir al-Sham εισέβαλαν σε 12 πόλεις και χωριά στη βορειοανατολική επαρχία του Χαλεπίου, η οποία ελέγχεται από τον πρόεδρο της Συρίας Μπασάρ al-Assad. Στο ίδιο θέμα, τουλάχιστον 57 νεκροί είναι ο μέχρι στιγμής απολογισμός των συγκρούσεων μεταξύ του Συριακού στρατού και τζιχαντιστών, που είναι και υποστηριζόμενοι από την Τουρκία και υποστηριζόμενοι, όπως λέει το Ιράν, από το Ισραήλ και από την Αμερική. Άρα 57 νεκροί είναι ο απολογισμός των συγκρούσεων μεταξύ του Συριακού στρατού και τζιχαντιστών στην επαρχία του Χαλεπίου, σύμφωνα με το Συριακό Πρακτορείο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Οι συγκρούσεις που ακολούθησαν την επίθεση της Hayat Tahrir al-Sham άφησαν 57 νεκρούς, 31 στρατιώτες των κυβερνητικών δυνάμεων και 26 τρομοκράτες των επιτιθεμένων. Πάλι στην Τουρκία είμαστε τώρα. Η Τουρκία φέρεται να έκανε δοκιμή ενός βαλιστικού πυράβλου, ο οποίος εκτοξεύτηκε από μη επανδρωμένο αεροσκάφος Bayraktar Akinci και μάλιστα είχε βεληνικές, βρήκε στόχο, λένε οι Τούρκοι, σε απόσταση 155 χιλιόμετρων. Ο στόχος της Τουρκίας είναι, πέραν της ενίσχυσης του εθνικού της οπλοστασίου, είναι να μπει στην ομάδα των χωρών που πολλούν βαλιστικούς πυράβλους που μπορούν να εκτοξευτούν από αεροσκάφη, βαλιστικοί πύραυλοι αέρος εδάφους, και να αρχίσουν να ρέουν στα ταμεία της Τουρκίας δισεκατομμύρια και από πωλήσεις τέτοιων πυράβλων, που μέχρι στιγμής είναι ελάχιστες χώρες στον κόσμο που τα κατασκευάζουν. Το έχουμε ξαναπεί εδώ, 40 δημοκρατικοί και ρεπουμπλικάνοι νομοθέτες της ΗΠΑ ζήτησαν από την κυβέρνηση Biden διαβαθμισμένη απόρριτη ενημέρωση
σχετικά με την υποστήριξη της Τουρκίας προς τη Χαμάς. Για τους Αμερικανούς είναι τρομοκρατική οργάνωση. Η επιστολή που συνέταξαν απευθύνεται στον Μπλίνκεν, τον Αμερικανό Υπουργό Εξωτερικών, και στη Διευθύντρια του Γραφείου Εθνικών Πληροφοριών, την Αβρίλ Χάινες, και υπογράφεται από τους βουλευτές Νταν Γκόλτμαν, Τζος Γκότενχάιμερ, Γκάς Μπιλιράκης και Νικόλ Μαλιωτάκης. Πάλι δύο κριτικοί εκεί πέρα. Πού είναι ρε παιδιά οι πόντιοι εκεί στην Αμερική? Βγάλτε κανένα βουλευτή. Και συνυπογράφεται από άλλα 37 μέλη, 41 δηλαδή τα μέλη του Κογκρέσου, και από τις δύο ομάδες έχει σημασία. Ζητούν από την ηγεσία να τους απαντήσουν σε 5 ερωτήματα. Πρώτον, αληθεύουν οι πληροφορίες ότι η ηγεσία της Χαμάς θα επανεγκατασταθεί στην Τουρκία? Και αν είναι αληθείς οι πληροφορίες ότι η οργάνωση προτίθεται να δημιουργήσει νέο αρχηγείο εντός της τουρκικής επικράτειας? Δεύτερον, ποια είναι η φύση και η έκταση της σχέσης της τουρκικής κυβέρνησης με τη Χαμάς? Και πιο συγκεκριμένα, σε ποιο βαθμό η κυβέρνηση της Τουρκίας ή οι θυγατρικές της έχουν παράσχει υλική, οικονομική ή άλλη μορφή υποστήριξης στην τρομοκρατική οργάνωση? Τρίτον, διαθέτει το γραφείο του Διευθυντή Εθνικών Πληροφοριών πληροφορίες που υποδηλώνουν ότι η Χαμάς έχει σχεδιάσει στο παρελθόν τρομοκρατικές επιθέσεις ή ότι αυτή τη στιγμή δρά στο τουρκικό έδαφος ή σε εδάφη που ελέγχονται από την Τουρκία? Και εδώ είναι το ενδιαφέρον, το ιδιαίτερο. Αυτά περιλαμβάνουν την κατεχόμενη από την Τουρκία περιοχή της Κυπριακής Δημοκρατίας και το κατεχόμενο από την Τουρκία τμήμα της Συρίας? Άρα βάζουν τα κατεχόμενα στο παιχνίδι, και το πώς τα αναφέρουν, όχι του Δουβουκού, κατεχόμενη από την Τουρκία περιοχή της Κυπριακής Δημοκρατίας. Έχουν σημασία αυτά. Τέταρτον, ποιες ενέργειες έχουν αναλυθεί ή πρόκειται να αναλυθούν από τις ΗΠΑ και τους συμμάχους του ΝΑΤΟ για να αντιμετωπιστεί το ενδεχόμενο μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ να φιλοξενεί μια οργάνωση η οποία έχει χαρακτηριστεί τρομοκρατική? Τώρα ξυπνήσατε. Τώρα ξυπνήστε. Για ρωτήστε τις υπηρεσίες πληροφοριών να σας πούνε. Δεκάδες είναι οι τζιχαντιστικές οργανώσεις τρομοκρατικές που υποστηρίζονται από την Τουρκία ενεργά. Δεκάδες. Ρωτήστε και το Φιντάν που είναι και συνομιλητή σας. Πέμπτον, θα ζητήσουν οι ΗΠΑ την έκδοση αξιωματούχων της Χαμάς από την Τουρκία με βάση την αμερικανική νομοθεσία και στη βάση κατηγοριών που θα συνάψει το Υπουργείο Δικαιοσύνης? Υπόψη ότι οι Αμερικανοί νομοθέτες λένε καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας του Προέδρου Ερντογάν η σχέση της Τουρκίας με τη Χαμάς αποτελούσε επί μακρόν θέμα ανησυχίας. Τα χώνουν και στον Ερντογάν εδώ. Και λέει, στην Ουάσιγκτον αναλυτές σημειώνουν την αναφορά των βουλευτών για την Κύπρο, την οποία χαρακτηρίζουν αξιοσημείωτη, και εκτιμάται ότι έχει να κάνει με τη στρατηγική σημασία του νησιού, καθώς βοήθησε την εκένωση Αμερικανών πολιτών από το Ισραήλ μετά τις επιθέσεις της 7ης Οκτωβρίου. Και φυσικά και η στάση της Κυπριακής Δημοκρατίας που δείχνει διάθεση συνεργασίας με τις ΗΠΑ. Ακούστε, για να ξεκαθαρίζουμε τα πράγματα. Δεν είμαστε ούτε υπέρ ούτε κατά του οποιοδήποτε. Και ούτε είναι πανάκια το να είσαι με τον ένα καλά ή με τον άλλο καλά. Σημασία έχει κάθε συγκεκριμένο βήμα που κάνεις στην εξωτερική πολιτική να είναι καλά υπολογισμένο και να λειτουργεί στη λογική του δούνε και το λαβίν. Δίνεις και παίρνεις. Και δεν παίρνεις υποσχέσεις, παίρνεις πράγματα τα οποία είναι κατοχυρωμένα, και αναφέρομαι στο άνοιγμα που κάνει ο Χριστοδουλίδης προς τις ΗΠΑ. Εάν είναι ένα άνοιγμα χωρίς αντίκρισμα, θα το πληρώσει ακριβά. Εάν όχι, αν κατοχυρώνει πράγματα, θα τα απολαμβάνουν αυτά τα πράγματα όλοι οι Κύπροι και όλος ο ελληνισμός. Έτσι, όλοι οι Έλληνες της Κύπρου και όλος ο ελληνισμός. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Λοιπόν, εκεί από χθες άρχισε να ισχύει η κατάπαυση του πυρός, αλλά οι κατραπακές πέφτουν. Καταρχάς γυρίζει ο κόσμος πίσω, οι περιοχές αυτές κατοικούνται κυρίως από Σιήτες, άρα είναι πολύ δύσκολο να εξαλειφθεί η παρουσία της Χεσβολάχ από εκεί. Μπορεί να εξαλειφθεί η παρουσία ενόπλων της Χεσβολάχ, πολιτικά θα υπάρχει, αυτό να είμαστε σίγουροι. Και αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι γυρνάνε ως νικητές. Πάντως, ο Χέρτσι Χαλεβί, αρχηγός ΓΕΘΑ,
λέει ότι αν δούμε τίποτα, λέει, θα βαρέσουμε. Και όντως κτύπησαν και χθες και σήμερα. Γιατί διαπίστωσαν κινήσεις που τις θεώρησαν επικίνδυνες. Ο Ισραηλινός του επιτελείου του Ισραηλινού στρατού, ο αρχηγός του επιτελείου του Ισραηλινού στρατού, αντιστράτηγος Χέρτσι Χαλέβη, τόνισε ότι ο στρατός είναι πολύ αποφασισμένος να επιβάλλει την κατάπαυση του πυρός με τη Χεσβολάχ. Οι μάχες στο Λίβανο ήταν πολύ αποφασιστικές. Η επιβολή της συμφωνίας θα είναι ακόμα πιο αποφασιστική. Τα στελέχη της Χεσβολάχ που πλησιάζουν τις δυνάμεις μας, τη συνοριακή περιοχή ή χωριά εντός της ζώνης που έχουμε ορίσει ως ζώνη ασφαλείας, θα χτυπηθούν, τόνισε. Προετοιμαζόμαστε για την περίπτωση αυτή. Τώρα, σε εξέλιξη είναι η επιχείρηση επιστροφής των εκτοπισμένων από τις οικίες τους. Έχουν εκτοπιστεί 900.000 Λιβανέζοι πολίτες από τις περιοχές που είτε δρούσε είτε βομβάρδιζε ο Ισραηλινός στρατός και η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Αυτοί λοιπόν, ορισμένοι εξ αυτών επιστρέφουν. Είχαν πάει στη Βηρητό, στο βόρειο Λίβανο ή και στην κοιλάδα Μπεκά. Τώρα επιστρέφουν στα σπίτια τους, όσοι βρίσκουν σπίτια, γιατί πολλά είναι και κατεστραμμένα. Ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου του Λιβάνου, Ναμπίχ Μπερί, είπε στους κατοίκους να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Είπε ότι ο πόλεμος με το Ισραήλ ήταν η πιο επικίνδυνη φάση στην ιστορία της χώρας και προέτρεψε τους κατοίκους να επιστρέψουν στα εδάφη τους, στον τόπο τους. Ο Χουσέιν Σουεϊντάν, ένας άνδρας που επέστρεφε στο νότιο λιμάνι της Τύρου, είπε στο Associated Press: «Αυτή είναι μια στιγμή νίκης, υπερηφάνειας και τιμής για εμάς, τη σιητική αίρεση και για όλο το Λίβανο». Η απόδειξη αυτού που σας είπα, ότι η Χεσβολάχ μπορεί να μην γυρίσει με όπλα, αλλά ιδεολογικά θα είναι εκεί. Ο Λιβανέζικος στρατός εξέδωσε ανακοίνωση λέγοντας ότι ενισχύει την παρουσία του στο νότιο Λίβανο σύμφωνα με τη συμφωνία της κατάπαυσης του πυρός. Αυτό προβλέπει. Πάντως το Ισραήλ δεν έχει αποσυρθεί εντελώς από την περιοχή. Οι κάτοικοι που επιστρέφουν στα σπίτια τους στο νότιο Λίβανο, ειδικά στις συνοικίες Τύρου, Τζμπέιλ και Μαρτζαγιούν, καλούνται να ανταποκριθούν στις οδηγίες των στρατιωτικών μονάδων και να μην πλησιάσουν σε περιοχές όπου ο Ισραηλινός στρατός είναι ακόμη παρόν. Ο Ισραηλινός στρατός κήρυξε απαγόρευση κυκλοφορίας σε κινήσεις προς τον νότιο Λίβανο, δηλαδή μετά το Λιτάνι λέει δεν θα έρχεστε. Σε ανάρτησή του στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ο αραβόφωνος εκπρόσωπος των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων, Αβικάη Αντραέ, ανακοίνωσε ότι υπάρχει απαγόρευση κυκλοφορίας, τονίζοντας ότι απαγορεύεται απολύτως να ταξιδεύετε νότια του ποταμού Λιτάνι από τις 17.00 τοπική ώρα σήμερα έως αύριο το πρωί μέχρι 07.00. Προειδοποίησε τους κατοίκους ότι οποιοσδήποτε κατευθυνθεί νότια του ποταμού Λιτάνι θα αντιμετωπίσει θα αντιμετωπιστεί ανελαίητα από τις Ισραηλινές αμυντικές δυνάμεις. Υπενθυμίζουμε ότι ο Ισραηλινός στρατός εξακολουθεί να αναπτύσσεται σε θέσεις στο νότιο Λίβανο σύμφωνα με τους όρους της κατάπαυσης του πυρός που λέει τη σταδιακή απόσυρση. Επίσης σκοπεύουν να γυρίσουν στο Κιμπούτς Μενάρα, το οποίο είναι κατεστραμμένο μετά από 14 μήνες βομβαρδισμών και πιστεύουν ότι θα το επισκευάσουν και θα αρχίσει να λειτουργεί όπως λειτουργούσε. Νεκρά μέλη της Χεσβολάχ που παραβίασαν την κατάπαυση του πυρός στο νότιο Λίβανο χθες, παρά την κατάπαυση του πυρός, ανακοίνωσε ο Χαγκάρι, ο εκπρόσωπος. Σύμφωνα με το στρατό του Ισραήλ, η παρουσία των μαχητών της Χεσβολάχ στην περιοχή παραβίασε τη συμφωνία κατάπαυσης του πυρός. Ο στρατός του Ισραήλ προειδοποίησε ότι κάθε παραβίαση της κατάπαυσης του πυρός θα απαντάται με πυρά. Και σήμερα ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι πραγματοποίησε αεροπορική επιδρομή εναντίον μιας εγκατάστασης της Χεσβολάχ στο νότιο Λίβανο σήμερα Πέμπτη, διότι εντόπισε εκεί δραστηριότητα. Η εγκατάσταση είχε χρησιμοποιηθεί για την αποθήκευση πυράβλων μεσαίου βελληνικού σύμφωνα με τις Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις. Ο Τζο Μπάιντεν είπε στον Νετανιάχου: αφού πετύχαμε την εκεχηρία
κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο, ήρθε η ώρα να πάρουμε τους ομήρους. Έχουμε μία ευκαιρία τώρα. Ας πάρουμε τους ομήρους, είπε ο Μπάιντεν στον Νετανιάχου, σύμφωνα με Αμερικανούς αξιωματούχους που μίλησαν στο Άξιος και οι οποίοι είπαν ότι ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός απάντησε θετικά και είπε ότι θέλει να προσπαθήσει. Μία Αιγυπτιακή αντιπροσωπεία ασφαλείας θα ταξιδέψει σήμερα Πέμπτη στο Ισραήλ σε μια προσπάθεια να καταλήξει σε συμφωνία κατάπαυσης του πυρός στη Γάζα. Αυτό έγινε μετά από συνάντηση του Σίση με τον βασιλιά της Ιορδανίας Αμπτουλάχ Β, οι οποίοι τόνισαν την ανάγκη πρόσβασης στην ανθρωπιστική βοήθεια χωρίς περιορισμούς ή όρους στη Γάζα, σύμφωνα με δήλωση της Αιγύπτου. Οι δύο ηγέτες που συναντήθηκαν για συνομιλίες στο Κάιρο χαιρέτησαν την κατάπαυση του πυρός στο Λίβανο και τόνισαν την επιθυμία τους να δουν το Λίβανο να διατηρεί την ασφάλεια, την κυριαρχία και τη σταθερότητά του. Ο Αμπάς, ο οποίος είναι πρόεδρος από το 2009, δεν έχουν γίνει εκλογές έκτοτε, έχει διαλυθεί η Βουλή διότι την ήλεγχαν η Χαμάς. Τώρα λοιπόν λέει, έχει υπογράψει διάταγμα, είναι 89 ετών. Έχει υπογράψει ένα εκτελεστικό διάταγμα το οποίο δημοσιοποιήθηκε χθες, το οποίο προβλέπει ότι αν η θέση του Προέδρου της Παλαιστινιακής Εθνικής Αργής μείνει κενή, απόντος νομοθετικού συμβουλίου, Βουλής δηλαδή που δεν υπάρχει, την αναλαμβάνει τη θέση προσωρινά ο Πρόεδρος του Παλαιστινιακού Εθνικού Συμβουλίου. Το Παλαιστινιακό Εθνικό Συμβούλιο είναι, ας πούμε, το κοινοβούλιο της Φατάχ, δηλαδή της Οργάνωσης για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Και ο Γκιντεόν Σαάρ δήλωσε, υπουργός εξωτερικών, σήμερα ότι εκτιμά ότι οι ΗΠΑ θα τιμωρήσουν το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο επειδή εξέδωσε εντάλματα σύλληψης σε βάρος του Νετανιάχου και του Γκάλαντ. Και δήλωσε το Ισραήλ εχθές ότι ενημέρωσε το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο ότι θα ασκήσει έφεση στην απόφασή του για την έκδοση των ενταλμάτων. Ο Σαάρ βρίσκεται στην Τσεχία και τόνισε ότι και άλλες χώρες είναι αγανακτισμένες από την απόφαση αυτή του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ. Θέλω να πιστεύω ότι στην Ουάσιγκτον θα ψηφιστεί μια νομοθεσία πολύ σύντομα κατά του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου και κατά οποιοδήποτε συνεργάζεται μαζί του, δηλαδή και των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Βρετανίας, Λάμι, είπε ότι θα εξακολουθήσει να συνομιλεί με τον Νετανιάχου, διότι συζητεί μαζί του σοβαρά θέματα για τη Γάζα, για τους ομήρους, για την ειρήνη, αλλά παρόλα αυτά είπε ότι είναι υποχρεωμένος να διαβιβάσει το ένταλμα σύλληψης στη Βρετανική δικαιοσύνη. Θα το διαβιβάσω στα δικαστήρια και εκείνα θα λάβουν την απόφαση για το αν θα συλλάβουν ή όχι. Πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Λοιπόν, ο Τραμπ είχε σήμερα μία τηλεφωνική συνομιλία με την πρόεδρο του Μεξικού. Είπαμε χθες ότι θα πέσουν σκληρές καμπάνες στο Μεξικό, γιατί θεωρεί υπεύθυνο το Μεξικό για τους ροές τις μεταναστευτικές ροές από το έδαφος του Μεξικού στις ΗΠΑ, αλλά και για την εισαγωγή ουσιών από τις οποίες υπάρχουν νομίζω 70.000 νεκροί το χρόνο. Ξέρετε ποιες ουσίες? Αυτές που 70.000 νεκροί το χρόνο στις ΗΠΑ, και λέει κόψτε τα αυτά, διότι αν δεν τα κόψετε 25% δασμούς θα επιβάλλω. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Το 80% των εξαγωγών του Μεξικού απευθύνονται στις αμερικανικές αγορές. Αν πέσει 25% θα έχει σοβαρό πρόβλημα οικονομικό το Μεξικό, αλλά λένε οι Μεξικανοί ότι θα επηρεαστούν και 400.000 θέσεις εργασίας στις ΗΠΑ. Άρα αμφίδρομα θα είναι τα προβλήματα. Τώρα, ο Τραμπ είπε ότι του υποσχέθηκε η πρόεδρος, νεοεκλεγήσα πρόεδρος του Μεξικού, ότι θα κλείσει τα σύνορα. Δεν ξέρω αν είπε αυτή τη λέξη, πάντως είπε θα σταματήσουν να έρχονται καραβάνια γιατί θα αναλάβουμε εμείς
να τα σταματήσουν. Μετά τον διέψευσε η πρόεδρος του Μεξικού. Για να δούμε λοιπόν τι λέει το ρεπορτάζ. Θίξαμε την μεξικάνικη στρατηγία για το φαινόμενο της μετανάστευσης, ανέφερε η πρόεδρος του Μεξικού, εκλεγμένη με το κόμμα Μορένα, εθνικιστική αριστερά. Η κυρία Σέιμπαουμ τόνισε στο συνομιλητή της ότι δεν φτάνουν καραβάνια στα βόρεια σύνορα του Μεξικού, διότι αναλαμβάνει ευθύνη το μεξικανικό κράτος για τους ανθρώπους αυτούς. Λέει, δεν πηγαίνουν πλέον. Συζητήσαμε επίσης για την ενίσχυση της συνεργασίας των δύο χωρών για ζητήματα ασφάλειας και για την εκστρατεία στη χώρα μας για την πρόληψη της κατανάλωσης αυτής της ουσίας από την οποία πεθαίνουν 70.000 Αμερικανοί πολίτες κάθε χρόνο. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν είπε θα κλείσω τα σύνορα ή όχι, πάντως υπάρχει δήλωσή της που είπε δεν θα πηγαίνουν πια καραβάνια μεταναστών στα σύνορα, διότι θα φροντίσουν γι' αυτό οι μεξικανικές αρχές. Τώρα, έχουμε κάποια προβλήματα αντιδράσεις σε ΗΠΑ από δημοσιοποιήσεις αρχών αλλά και προσώπων, δημοσίων υπαλλήλων ομοσπονδιακών, οι οποίοι σύμφωνα με τον νέο μας δεν κάνουν τίποτα, είναι για καθάρισμα, για διώξιμο. Αυτό λέει δημιουργεί προβλήματα, παρότι τα ονόματά τους είναι δημοσιοποιημένα, τα παίρνει δηλαδή από ιστοσελίδες δημοσιοποιημένες. Πρόκειται για ορισμένες υπηρεσίες οι οποίες είναι στο απειρόβλητο, δεν τις ξέρει κανένας, και αυτοί οι άνθρωποι στην ουσία λέει στοχοποιούνται. Και υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί στις ΗΠΑ με αυτό το θέμα. Επίσης ένα πολύ σημαντικό θέμα, ο δικηγόρος του Ντόναλντ Τραμπ ζητάει για το ευρύτερο καλό της χώρας την ακύρωση της καταδίκης του εντολέα του τον περασμένο χειμώνα να πληρώσει πρόστιμο ύψους $454 εκατομμυρίων για απάτες της εταιρείας ακινήτων του. Στην επιστολή που την έστειλε προχθές Τρίτη, ο Τζον Σάουερ, δικηγόρος του Τραμπ, που προαλήφθηκε να γίνει ο τέταρτος στη τάξη στο Υπουργείο Δικαιοσύνης από τις 20 Ιανουαρίου, αξίωσε από την επικεφαλής της δικαιοσύνης στην πολιτεία της Νέας Υόρκης, τη Γενική Εισαγγελέα Λετίσια Τζέιμς, να τεθεί στο αρχείο, να εγκαταλειφθεί εντελώς η υπόθεση σε βάρος του Προέδρου Ντόναλντ Τραμπ, της οικογένειας του, των εταιριών του, και να ακυρωθούν η ετυμηγορία και όλα τα πρόστιμα και οι τόκοι που υποχρεούται να πληρώσει. Είπαμε, καταδικάστηκε του επιδικάστηκε πρόστιμο 454 εκατομμυρίων μαζί με τους γιους του Έρικ και Ντόναλντ, το νεότερο, για απάτες της εταιρείας ακινήτων. Λέω ότι διόγκωσαν τεχνητά κατά δισεκατομμύρια δολάρια την αξία των ακινήτων για να πάρουν έτσι με ευνοϊκότερους όρους τραπεζικά δάνεια. Γλίτωσε την κατάσχεση γιατί έδωσε εγγύηση 175 εκατομμυρίων δολαρίων και άσκησε έφεση. Μετά την ιστορική εκλογική του νίκη, ο πρόεδρος Τραμπ κάλεσε να τερματιστούν οι κομματικές συγκρούσεις και οι αντίπαλες παρατάξεις να ενώσουν τις δυνάμεις τους για το ευρύτερο καλό της χώρας, είπε ο Σάουερ, στην ουσία υποδηλώνοντας ότι όλη αυτή η δίωξη είχε κομματικό χαρακτήρα. Τώρα, είπε επίσης, αν η καταδίκη του από το αστικό δικαστήριο δεν ακυρωθεί, θα υπάρχουν σοβαρά συνταγματικά ζητήματα. Και ανέφερε, επικαλέστηκε την ιστορία των είπε ο δικηγόρος, τις ενωτικές πρωτοβουλίες των προέδρων Τζορτζ Ουάσιγκτον, Αβραάμ Λίνκολν και Τζον Φιτζέραλντ Κένεντι, και λέει ας είναι μια ενωτική κίνηση αυτή. Δεν ξέρω τι να πω, αυτά είναι θέματα της δικαιοσύνης. Στις ΗΠΑ δεν έχω άποψη. Τον διορισμό του απόστρατου στρατηγού Keith Kellogg ως ειδικού αποσταλμένο των ΗΠΑ για τον τερματισμό του πολέμου στην Ουκρανία εξετάζει ο εκλεγμένος πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, σύμφωνα με το Reuters. Όμως υπάρχει και ο Ρίτσαρντ Γκρένελ, ο οποίος ήταν διευθυντής της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών επί Τραμπ και αυτός διεκδικεί τη θέση. Αυτός ο Kellogg φέρεται να έχει κάνει το σχέδιο που επικαλείται ο Τραμπ και δεν το αποκάλυψε ποτέ,
το ειρηνευτικό. 725 εκατομμύρια δολάρια νέα στρατιωτική βοήθεια Biden προς την Ουκρανία και θα στείλει αντιαρματικά όπλα, νάρκες ξηράς, μη επανδρομένα αεροσκάφη, φορητή αντιαεροπορική πύραυλη Stinger, πυρομαχικά και συστήματα εκτόξευσης κατευθυνωμένων πυράβλων HIMARS και άλλα. Ο διοικητής, ο επικεφαλής της υπηρεσίας πληροφοριών εξωτερικού της Γερμανίας, της BND, ο Μπρούνο Καλ, είπε ότι περιμένουμε αύξηση των υβριδικών απειλών από τη Ρωσία και ότι μπορούμε να ζητήσουμε την ενεργοποίηση του άρθρου 5 του ΝΑΤΟ ενάντια σε τέτοιες απειλές. Και επίσης είπε ότι κατά την άποψη τους, εάν η Ρωσία επιτεθεί σε ένα ή περισσότερα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ, δεν θα το κάνει για να αρπάξει γη, είπε ο Καλ, αλλά πιθανότητα για να τεστάρει τις κόκκινες γραμμές που θέτει η Δύση, επιδιώκοντας να πλήξει την ενότητα των δυτικών χωρών και το ΝΑΤΟ ως αμυντική συμμαχία. Ο Μαρκ Ρούτε μίλησε με τον Ζελένσκι μετά τη σύνοδο Ουκρανίας-ΝΑΤΟ, συνεδρίαση του Συμβουλίου Ουκρανίας-ΝΑΤΟ. Συζητήσαμε την επίγουσα ανάγκη ενίσχυσης της αντιαεροπορικής άμυνας της Ουκρανίας, εστιάζοντας σε συγκεκριμένα συστήματα που είναι ήδη διαθέσιμα στα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ. Τόνισε επίσης τη σημασία της πλήρους εφαρμογής των αποφάσεων της Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ στην Ουάσιγκτον, καθώς αυτές οι δεσμεύσεις είναι ζωτικής σημασίας για το ηθικό και την ανθεκτικότητα του λαού μας. Πρώτης, είπε ο Ζελένσκι. Τώρα, ο Λαυρόφ, πάμε στη Ρωσία. Ο Λαυρόφ προειδοποίησε τη Δύση ότι η υπομονή της Ρωσίας έχει ένα όριο, σχολιάζοντας έτσι τις νέες ουκρανικές επιθέσεις με δυτικούς πυράβλους σε στρατιωτικούς στόχους στο ρωσικό έδαφος, στο Κούρσκ. Τώρα, υπάρχει ακόμα στην επικαιρότητα το θέμα των πυρηνικών που σύμφωνα με τους New York Times ο πρόεδρος Biden θα μπορούσε να προσφέρει στην Ουκρανία σύμφωνα με ανώνυμες πηγές. Η Ζαχάροβα είπε ότι αυτή η ιδέα είναι τρελή, οι ανεύθυνες ενέργειες της Ουκρανίας και των δυτικών υποστηρικτών της θα μπορούσαν να φέρουν την ανθρωπότητα στο χείλο της καταστροφής. Ο Μετβέντεφ είπε ότι αν η Δύση προμηθεύσει την Ουκρανία με πυρηνικά όπλα, η Ρωσία θα θεωρήσει αυτή τη μεταφορά ισοδύναμη με πυρηνική επίθεση εναντίον της, άρα θα απαντήσει συμμετρικά. Ο Πούτιν βρίσκεται στην Αστάνα για τον Οργανισμό Συλλογικής Ασφάλειας, το ΝΑΤΟ δηλαδή το δικό τους, στην πρωτεύουσα του Καζακστάν. Όπως μεταδίδει ο Guardian, ο Πούτιν υποστήριξε ότι η Ρωσία έχει τη δυνατότητα να παράγει 10 φορές περισσότερους πυράβλους από ότι όλες οι χώρες του ΝΑΤΟ μαζί και εκτόξευσε απειλές και είπε ότι σε περίπτωση προκληθούμε θα ρίξουμε πυράβλους Ορεσνίκ ακόμα και σε κέντρα λήψης αποφάσεων στο Κίεβο. Το έχουμε πει αυτό, το επόμενο μπορεί να είναι αυτό. Κατά το Ρώσο πρόεδρο, το πρώτο χτύπημα ήταν απάντηση στις επιθέσεις του εχθρού με βρετανικούς και αμερικανικούς πυράβλους. Δεν υπάρχει κανείς πύραυλος στον κόσμο που να μοιάζει με τον Ορεσνίκ και είπε ότι αν χρειαστεί θα προχωρήσουμε σε μαζική επίθεση με πυράβλους Ορεσνίκ και τότε το χτύπημα θα θυμίζει πυρηνική επίθεση. Είχαμε μαζικές επιθέσεις χθες, ρωσικές επιθέσεις εναντίον της Ουκρανίας με 91 πυράβλους και 97 drones. Σύμφωνα με την Ουκρανική πολεμική αεροπορία αναχαιτίστηκαν οι 79 ρωσικοί πύραυλοι και 35 μη επανδρομένα αεροσκάφη. Οι επιθέσεις έγιναν κυρίως σε κέντρα παραγωγής ή μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας με αποτέλεσμα να μείνουν 1 εκατομμύριο κόσμος νομίζω χωρίς ρεύμα χθες βράδυ. Τώρα, πάλι από το Καζακστάν, από την Αστάνα, σχολιάζοντας το δημοσίευμα του New York Times για παραχώρηση πυρηνικών όπλων από τον Biden στην Ουκρανία, είπε ότι αν η Ουκρανία λάβει πυρηνικά τότε θα χρησιμοποιήσει όλα τα μέσα καταστροφής εναντίον της η Ρωσία.
Μιλώντας λοιπόν στη σύνοδο που συμμετείχαν συμμαχικές χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, ο Πούτιν τόνισε ότι δεν θα επιτρέψει να δοθούν πυρηνικά στην Ουκρανία. Εάν συμβεί κάτι τέτοιο, θα χρησιμοποιήσουμε κάθε μέσο καταστροφής που έχουμε στη διάθεσή μας. Τόνισε ότι είναι πρακτικά αδύνατο για την Ουκρανία να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα, όμως θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει κάποιο είδος βρώμικης βόμβας. Τώρα, νομίζω ότι αυτό που έχει μεγάλο ενδιαφέρον στην απόψινή μας εκπομπή είναι το σχέδιο για τριχοτόμηση της Ουκρανίας, ρωσικό σχέδιο. Θα προσπαθήσουν να συζητήσουν αυτό με τον Τραμπ, λένε. Αυτό σύμφωνα με τη γερμανική εφημερίδα Bild, η οποία στηρίζεται σε ένα έγγραφο απόρριτο ρωσικό, το οποίο έπεσε στα χέρια τους, εκτός και αν το διέρευσαν οι ίδιοι οι Ρώσοι. Το πρώτο μέρος του εγγράφου περιλαμβάνει ολόκληρη στα τρία. Το πρώτο μέρος λοιπόν της Ουκρανίας περιλαμβάνει ολόκληρη την Ανατολική Ουκρανία με τις περιφέρειες Ντονέτσκ, Λουκάνσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα και την Κριμαία. Αυτές θα προσαρτηθούν στη Ρωσία. Το δεύτερο μεγάλο μέρος της κεντρικής Ουκρανίας, που περιλαμβάνει την πρωτεύουσα Κίεβο και τις περιφέρειες Σούμι και Οδυσσό, θα μετατραπεί σε ένα φιλορωσικό προτεκτοράτο. Οι αρχές θα είναι στελεχωμένες με φιλορώσους υπαλλήλους, ενώ θα αναπτυχθούν και ρωσικές στρατιωτικές μονάδες που θα έχουν την ευθύνη της ασφάλειας αυτού του κράτους μαριονέτα της Ρωσίας. Το υπόλοιπο τμήμα της Δυτικής Ουκρανίας αναφέρεται στο σχέδιο του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας ως αμφισβητούμενα εδάφη, η τύχη των οποίων θα καθοριστεί σε διαπραγματεύσεις μεταξύ των γειτονικών χωρών Ουγγαρίας, Πολωνίας και Ρουμανίας που διεκδικούν εδάφη. Αυτά προσαρτήθηκαν από το Στάλιν, δόθηκαν στην Ουκρανία με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Σύμφωνα με το Ουκρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Interfax, ο Πούτιν θα παρουσιάσει αυτό το σχέδιο στον Τραμπ. Τι να πω. Οι σκανδιναβικές χώρες, οι βαλτικές χώρες και η Πολωνία είναι έτοιμες να ενισχύσουν μαζί με τους συμμάχους τις κυρώσεις σε βάρος της Ρωσίας και τα κράτη που στηρίζουν την εισβολή στην Ουκρανία. Δήλωσαν σήμερα με την ευκαιρία μιας συνόδου που έγινε στη Σουηδία όλων αυτών των κρατών. Ο μόνιμος πρέσβης της Ρωσίας στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΕΑ, ο Δημήτρη Πολιάνσκι, είπε ότι εάν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής σταματήσουν τη βοήθεια στον Ουκρανικό στρατό, αυτό θα είναι στην ουσία θανατική ποινή και γίνεται ολοένα και σαφέστερο ότι ο ίδιος και η ομάδα του θα ζητήσουν να ελεγχθεί η βοήθεια που παρέχεται στο Κίεβο, ο Τραμπ δηλαδή. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Προχωράμε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας. Καληνύχτα παιδιά, καληνύχτα.